Εδώ πήραμε το must του καλοκαιριού. Τρίχα να σου πετάω τη μύτη μου, ρε. Αηδία είμαι, ρε μάνα. Αν να βρω γυναίκα μετά. Έτσι όπως είμαι. Έχει εδώ κεφάλι. Σαν αργό είμαι. Έχω ένα πονοκέφαλο, είναι η αλήθεια αυτή. Με πιάνει συνήθως το μεσημέρι. Ο φραπές που πίνω το πρωί στο σπίτι πρέπει να φταίει. Αλλά σου πάω ξανά κάνω καφέ στο σπίτι μου. Τέλος πάντων.